Καλησπέρα. Καλησπέρα, αδερφέ Δάκη. Ναι. Και αδερφέ Άκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γιώργης από Άνω Γιώσα. Καλώς στην οικογένεια. Γεια σου, Γιώργα. Ολυμπιακός. Ναι. Στεναχωρημένος. Καθόλου εγώ. Εγώ αδερφέ είμαι. Ναι. Και πικραμένος πάνω απ' όλα. Γεια σου Γιάννα. Ναι. Γιατί? Γιατί η ομάδα έδειξε ότι μπορούσε. Αφού δεν πήγε η πόρνη, τι να κάνουμε τώρα. Με τις πόρνες δεν τα βγάζεις πέρα. Με τις πόρνες δεν τα βγάζεις. Ότι δεν μπορούσε, αλλά δεν ξέρεις, δεν τα πας καλά, έχει άλλα χνότα αυτή, δεν τα βρίσκεις. Πώς θα τα βρεις με τις ομάδες ή με την μπάλα. Έχεις δίκιο. Αλλά να σου πω κάτι, αδερφέ. Εγώ στεναχωρήθηκα γιατί η ομάδα μπορούσε, αλλά κάποια άτομα, κάποιοι παίχτες της ομάδας πιστεύω ότι έπρεπε να έχουν φύγει από το 4ο, 20ο, μη σου πω. Π.χ. ο κύριος Βανιάτης, Ναι. ο άνθρωπος εντάξει προσπαθεί, έχει πάθος, αλλά σήμερα ήταν εκνευρισμένος από το πρώτο λεπτό πιστεύω. Τον αδίκησε και διαιτητής και εκεί... Μετά τον πέναλτι που δεν έδωσε, παιδιά, ξέχασα να πω ότι ο Ολυμπιακός έκανε κανένα δεκάλεπτο να συνέλθει από τον εκνευρισμό που υπήρχε. Δηλαδή περνάει, κατάλαβες τι έγινε. Εδώ έκανε αλλαγή το παλικάρι με την κοτσίδα, δεν θυμάμαι τώρα, το όνομά του, Το Ντυρμάτ. Μπράβο, μέσα είσαι. Λοιπόν, και είδες ότι πήρε την μπάλα στην αρχή, έκανε μια-δυο καλές πάσες και μετά το πήρε η μπάλα που λένε, Είδες εκεί στο κόρνερ που στο πλάγιο που την έβγαλε μόνος του, που τη χτύπησε ο στήθος. Εντάξει, τι έγινε, τι. Δηλαδή τι. Εγώ να ξέρεις ότι... Εντάξει, έλα σου πω, δεν σε βλέπω και πολύ στεναχωρημένο. Καλά σε βλέπω. Ψύχρεμα δεν με βλέπεις και πολύ, γιατί βασικά δεν με βλέπεις, έτσι. Όχι, ψύχρεμα. Για κρατουλάδι έχω βγει κάτι κρασάκια αυτό. Αυτό πήγα να πω και μου λέει μην του το πεις ο Άκης. Κοκκινέρι δεν ήτανε. Να ξέρεις, εγώ χάρηκα που είδα την ομάδα να παίζει. Ναι, αλλά κάτι λέει. Στο τέλος όμως μας τα κάνανε μουσχεμα. Εντάξει. Με 1 κιλό ακόμα είσαι μια χαρά. Πες και να στην υγεία. Δίκιο έχεις, Πιάσε ένα κατρούτσο. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Και τέλος, πάσε για ύπνο. Και ελπίζουμε να έχεις και καλό μεζέ.